Από μια ζωή γεμάτη όνειρα, ο εφιάλτης του AIDS τον έστειλε στο περιθώριο να ζητιανεύει, όπως ομολογεί, τη συντροφικότητα μέσα από τις αγγελίες γνωριμιών. Μοναδικό απαιτούμενο προσόν από κάθε ενδιαφερόμενη είναι να πάσχει από την ίδια ασθένεια. Όλοι οι άνθρωποι ζουν με ελπίδα. Χωρίς ελπίδα δεν θα ζούσαμε τώρα. Δεν μπορούσα να κρυφτώ συνέχεια μια ζωή να προσέχω εγώ μόνο. Ήθελα να το ξέρει αυτή που θα είναι δίπλα μου, να ξέρει τι έχω, για να μπορέσω και εγώ άνετα να φέρω μπροστά της άνετα, να μιλάω άνετα, να κάνω ερώτα. Εδώ και 6 χρόνια κρύβει την αλήθεια, ψάχνοντας λίγα ψίχουλα αγάπης. Με σταθερή φωνή και κουβέντες που δεν αφήνουν περιθώριο για εξηγήσεις, μας εξομολογείται. Κουράστηκα να κρύβομαι, θέλω επιτέλους να ζήσω. Τολμήσατε ποτέ να το πείτε σε κάποια από τις συντρόφους σας? Όχι, γιατί εδώ η παιδεία είναι, δεν έχουμε ακόμα την παιδεία μας όπως πρέπει. Τι εννοείτε δηλαδή? Δηλαδή, μόλις λέμε αυτή τη λέξη νομίζουν είναι χειρότερη από πανούκλα. Ενημέρωση δεν έχει η Ελλάδα. Η αγγελία του βρήκε ανταπόκριση, μας λέει, στις περιπτώσεις κάποιων νεαρών κοριτσιών που ανεβαίνουν τον ίδιο Γολγοθά με εκείνον. Δεν είχε όμως και το αποτέλεσμα που επιζητούσε. Για να μπορείς να κάνεις όνειρα αυτά, τι όνειρα να κάνεις από εδώ και πέρα, τι μπορείς να κάνεις? Εγώ που αγαπώ τα παιδιά μπορώ να κάνω όνειρα? Κατά διαστήματα δέχεται και τηλεφωνήματα ανθρώπων που βρίσκονται στην αντίπερα με εκείνον όχθη της ζωής. Άνθρωποι υγιείς που ζητούν να ακούσουν την ιστορία του, μα κυρίως να μάθουν την αιτία. Εκείνος ανοιχτόκαρδα αφηγείται όλα όσα του συνέβησαν.